του Ιησού γενομένου εν Βηθανία, εν οικία Σίμωνος του λεπρού, προσήλθεν αυτό γυνή, αλάβαστρον μύρου έχουσα βαρυτή μου, και κατέχεεν επί την κεφαλήν αυτού ανακειμένου. Ιδώντες δε οι μαθηταί αυτού, ηγανάκτησαν λέγοντες, «Εις τι η απώλεια αυτή?» «Η δύνατο γάρ τούτο το μύρον πραθήνε πολλού και δοθήνε της πτωχής». Γνούς δε ο Ιησούς είπεν αυτής, «Τι κόπους παρέχετε τη γυναική? Έργον γάρ καλόν ηργάσατο εις εμέ. Τους πτωχούς γάρ πάντοτε έχετε με θεαυτόν, εμέ δε ου πάντοτε έχετε». Βαλούσα γάρ αυτή το μύρον τούτο επί του σώματός μου, προς το ενταφιάσε με επίησεν. Αμήν λέγω ημίν, όπου εάν κηρυχθεί το Ευαγγέλιον τούτο εν όλο το κόσμο, λαληθήσετε και ο επίησεν αυτή, εις μνημόσυνον αυτής. Όρνη προσήλθασι, μοίρασιν δάκρυση, κατά καινούσα σου, πως η φιλάνθρωπε και δυσοδείας των κακών λυτρωτέτη και λέψη σου. Πνέον δε την χάριν σου μαθητής ο αχάριστος ταύτην αποβάλλεται και βορβόρο συμφύρεται. Φιλαργυρία πεμπολών σε δόξα Χριστέ τη ευσπλαχνία σου. Η πρώην άσωτος γυνή, εξέφνης σόφρον όφθη, μισήσασα τα έργα της εσχράς αμαρτίας και ειδονάς του σώματος, διενθυμουμένη την εσχήνην την πολλήν και κρίσιν της κολάσεως ειν υποστώσει πόρνη και άσωτη.
όμπερ πρώτο σπέλο και πτωούμε, αλεμένο τη φαύλη συνηθία ο άφρον. Η πόρνη δε γυνή και πτωηθήσα και σπουδάσασα ταχύ, ήλθε βόσα προς τον λυτρωτήν. Φιλάνθρωπε και εκτήρμον, εκ του βορβόρου των έργων μου ρίσε με. Ότε η αμαρτώλος προσέφερε το μύρον, τότε ο μαθήτης συνεφώνει της παρανόμης. Ημέν έχερε καινούσα το πολύτιμον, ο δε έσπευδε πολύσεν των ατήτων ατιμήτων, αυτή τον δεσπότην επεγίνωσκεν, ούτως του δεσπότου εχωρίζετο. Αυτή ηλευθερούτο και ο Ιούδας δούλος εγεγόνη του εχθρού. Δεινώνει ράθυμια η μετάνοια η μη δωρήσε σωτήρ, ο παθών υπερήμων και σώσον ημάς. Δεν είχα μύρο, Κύριε, μόνο δάκρυα, και αυτά τα πρόσφερα σαν άρωμα της ψυχής. Άφησέ με να σκουπίσω με τα μαλλιά μου την τροπή μου. Δεν ζητώ τίποτα άλλο. Μόνο να σε νιώσω κοντά. Κι αν όλοι με έκριναν, εσύ μόνο είδες την καρδιά μου που έσταζε αγάπη. αμαρτωλός έβραμε προς το μύρον, πριάσαστε πολύτιμον μύρον, του μυρίσε τον εβε.
κόσμοι το μύρον ή να λείψω καγώ τον εξαλείψαντα μου πάσας τας αμαρτίας. Σήμερον ο Χριστός παραγίνεται εν τη οικία του Φαρισαίου και γυνή αμαρτωλός προσελθούσα της πως είναι κυλινδού το βόσα. Είδε την βεβηθισμένην τη αμαρτία, την απελπισμένην δια τας πράξεις, τη μη βδελιχθήσαν παρά της εις αγαθότητος. Και δώσ' μη, Κύριε, την άφεση των κακών και σώσου με. Προσήλθε γίνει δυσόδης και βεβορβορωμένη, δάκρυα προχέουσα πως Ιησούς σώτηρ, το πάθος καταγγέλουσα, πως ατενίσωση το δεσπότη, αυτός γαρελίλη θα σώσε πόρνην, εκ βυθού θανούσαν με ανάστησον τον Λάζαρον εγύρας εκ τάφου τετραήμερον. Δέξε με την τάλαινα, Κύριε, και σώσον.